πρώτο vlog από το Παρίσι. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα από Παρίσι και Σεντενή. Λοιπόν, ήρθαμε σε Σεντενή πρώτη φορά. Πάμε να βρούμε τα κορίτσια. Παιδιά, στο προηγούμενο πλάνο βλέπατε πως κάνουν έλεγχο τον Νικόλα, τη τσάντα του. Τρομερό έλεγχο. Γεια σας, γεια σας. Είμαστε στο Σεντενή, εδώ βρήκαμε τα κορίτσια. Γεια σου Δημητρούλα. Γεια σου Νάντια Μπαϊμπά. Μαγδαληνή. Guest star. Είναι η πρώτη τελευταία μου μέρα στο πανεπιστήμιο. Ο Νικόλας θέλει να μας πει μια ιστορία. Δεν ξέρω τι ιστορία, δεν έχω ιδέα καμία, αλλά θέλει να μιλήσει στην κάμερα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, Κοίτα, θα μιλήσουμε για τα couple goals. Couple goals. Couple goals. Couple goals. Το couple goals το δικό σας. Η couple Αλίδα σκηνοθέτρια που πέθανε, πώς τη λένε, την Άννα. Βαρδά. Άμερα. Couple goals, λήψη, 2 action. Τι είναι για σένα μάγρα couple goals? Περνάω ωραία έξω. Γεια σας. Νάντια Μπαϊμπά. Χάρηκα, παιδιά. Πήγες τσαχπίνα. Για μιλάμε για το Σεντενή. Για το Σεντενή. Ακόμα στο Σεντενή. Στρίβουμε δεξιά και προχωράμε ευθεία προς το κέντρο της πόλης. Προς το κέντρο της πόλης. Κυλάει το αίμα, σκέπασε τον ήλιο. Παιδιά, μετά από πολλή ώρα καταφέραμε και φτάσαμε στο Βασιλικό. Σεντενή. Ντενή σημαίνει Διόνυσος, όπως όλοι γνωρίζουμε. Σαν Ντενή, Άγιος Διονύσιος. Αυτό. Εντάξει, είναι κλασικό δείγμα αρχιτεκτονικής. Θα βάλω κάποια Παρίσινης πλάνα, καθολικής. θα τα δείτε πολύ καλά. Θα σας πούμε σε λίγο. Λοιπόν, γυρνάμε. So, we went in the church and guess who we found there? Our lovely Marco. Best Italian stronzo I've met in my life. Here is Marco. Thank you guys. I'm so proud of being in the vlog of Alexis. No, it's not my such vlog, it's our vlog. Our vlog, okay, Yeah. okay. We're here in Saint-Denis. Inspiration for me. And, Yesterday we were really inspired and we decided to do this vlog with Marco. yeah. We're following a really important star. We don't say the name, but just follow us for the rest of the visit of Saint-Denis. Πάμε Saint-Denis. Πάμε Saint-Denis. So we are right here drinking our coffee. Cheers, right Alexis. outside of Saint-Denis. So what We a are nice with- Erasmus. Nicolas, Nadia, Yanis, the French guy, not Marco, and Yanis, all of his friends is called Yanis, yes, my other friend, yes. And Dimitras. We can't go anywhere without Dimitras. Θα βάλουμε πότε τους. Γιατί κάποιοι δεν έχουν. And tomorrow we have a vlog today and tomorrow. Yanis, How you ready? Orfea, ask Yanis what we are gonna plan for tomorrow. Yanis, can you explain to the En camera? français. Alors demain nous allons à Mont-Saint-Michel. Oui. Et après, je ne sais pas, peut-être les plages, ou se balader, et le Havre peut-être. Voilà.
Hi guys. Today, great day. Great day for a great trip. Πάμε Νορμανδία. Πάμε. We're here with everyone. Να τα, έσκασα για Hi το vlog. Dimitra. Hi. Δήμητρα, Are you ready for the trip? Τέσσα, Μπένι. Κορίτσια, πείτε πού πάμε. Πάμε Μον Σερ Μισελ που έχει κινούμενη άμμο και παλήρια και κάστρο και χάλια. Ah, je bien ou quoi? Bonjour. Bonjour. Où est cet enveloppe? Με λένε Βενετία, γνωστή και ως μαύρος Μισελάνμαν. Είμαστε στο Μον Σερ Μισελ. Εδώ πέρα νιώθω την Αλμύρα. Έχουμε βρει κοχυλάκια. Είναι ωραία φάση. Αυτή είναι η αδερφή μου η Δήμητρα. Καλησπέρα. Σήμερα θα κάνουμε ένα not vlog. Πάμε στο Παρίσι. Yeah! Καλησπέρα. Είμαστε στο Mont Saint-Michel και σήμερα θα κάνουμε ένα review για το μέρος. Από άποψη άνεσης θα έβαζα ένα. Κυκλοφορήσουμε με τέτοιο παπούτσι. Πάρα πολύ κακή ποιότητα πατώματος.